Και φίλοι, καλησπέρα, καλώς ήρθατε στο κανάλι Αστεία Πράγματα, την πηγή σας για γέλιο και για εξυπνάδα. Σήμερα θα πούμε ένα ανέκδοτο για έναν Μπάμπη. Το ανέκδοτο έχει τίτλο «Το μουσι του Μπάμπη». Ο Μπάμπης είναι με την ερωμένη του στο κρεβάτι της και του λέει εκείνη: «Μπάμπη μου, όχι πως δεν μου αρέσει το μουσι σου, αλλά θα ήθελα να σε δω ξυρισμένο. Είμαι σίγουρη ότι θα φωτίσει το πρόσωπό σου. Πας καλά, αφού σου έχω πει ότι με θέλει έτσι η γυναίκα μου. Σε παρακαλώ, κάνε μου τη χάρη», του ξαναλέει με νάζι ερωμένη. «Δεν υπάρχει περίπτωση. Έτσι με γνώρισε και έτσι πρέπει να παραμείνω. Της αρέσει πολύ. Αν ξυριστώ μπορεί και να με χωρίσει. Έλα βρε μπαμπίνο μου, κάνε μου αυτή τη χάρη, ξυρίσου και θα σου κάνω ό,τι θες», του λέει με τσακμινιά και νάζι. Τελικά με αυτά και τις υποσχέσεις και τις κινήσεις της τον καταφέρνει και ο Μπάμπης μας ξυρίζει το μουσι. Τη νύχτα επιστρέφει στο σπίτι του και ξαπλώνει σιγά σιγά στο κρεβάτι για να μην ξυπνήσει τη γυναίκα του. Εκείνη γυρίζει μισοκοιμισμένη προς τη μεριά του. Του χαϊδεύει το πρόσωπο και του λέει: «Αχ Φάνη μου, ακόμα εδώ είσαι? Σε λίγο θα γυρίσει ο άντρας μου». Αν σας άρεσε αυτό το ανέκδοτο, αφήστε ένα θετικό σχόλιο και κάντε like, αλλά το πιο σημαντικό, κάντε εγγραφή και μιλήστε στους γνωστούς σας για το κανάλι Αστεία Πράγματα, την πηγή για γέλιο και ξυπνάδα. Καλό σας βράδυ.